είναι στο Πανεπιστήμιο του Όσλο ερευνητής, από τη Θράκη καταγόμενος και με συχνές παρεμβάσεις δημόσιες για τα ελληνοτουρκικά. Πώς τα ακούτε εσείς, κύριε Παύλο, όλα αυτά? Καταρχήν, κύριε Ασταχίνη, πρέπει να πω ότι δυστυχώς δεν μπορούσα να ακούσω όσα δημήφθησαν μέχρι τώρα, διότι δεν είχα καλή σύνδεση. Επομένως, θα πάω Εννοώ πώς ακούτε αυτά τις εξελίξεις στα ελληνοτουρκικά, έτσι, για να μην... Ναι, έχω διαμορφώσει στο μυαλό μου, ή τουλάχιστον αυτή ήταν η σκέψη μου, 6 κατευθύνσεις να σας περιγράψω. Συμφωνώ με όλα όσα έχω ακούσει μέχρι τώρα, με την βάση της επιφύλαξης, της ανησυχίας και των εκτιμήσεων προς τα που βαίνει αυτή η διακήρυξη των Αθηνών. Άλλωστε, μην ξεχνάτε ότι νομίζω και μαζί το είχαμε πει ήδη από την Άνοιξη, αν όχι αρχές καλοκαιριού, ότι τον Ιούνιο μάλλον η τοποθέτηση του συγκεκριμένου Υπουργού Εξωτερικών του κ. Γεραπετρίτη σηματοδοτεί μια επίσπευση διαδικασιών. Νομίζω δεν έχουμε πέσει έξω. Το πρώτο στοιχείο που θα ήθελα να επισημάνω και νομίζω έχει μια σημασία και ο κύριος Σαϊφαντής γνωρίζει καλά την αξία των συμβολισμών ως έμπειρος διπλωμάτης, είναι αυτό που είδε όλο το Πανελλήνιο εχθές, που δεν είναι απλώς ότι γέμισε πολλούς ανθρώπους με ντροπή, αλλά έχει κάποια σημενόμενα που νομίζω αξίζει να αναφερθούν, δηλαδή τις δύο υποκλήσεις του Υπουργού Εξωτερικών. Μισό λεπτό, κύριε Παύλο, μισό λεπτό. Κύριε Τζίμα, καλό βράδυ, να μην σας κρατάω άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ για την, για την Αν και θα έχει ενδιαφέρον να το σχολιάζετε εδώ, αυτό που λέει ο κύριος Παύλος τουλάχιστον μείνετε, αν θέλετε. Αν δεν θέλετε, αποδεσμεύεστε. Λοιπόν, είπατε δύο. Έχετε δίκιο. Να πω μεσολαβώντας, γιατί ο κύριος Πρέσβης, κύριε Παύλο, ο κύριος Σαϊφαντής το είπε, και να το ακούει και ο κύριος Τζίμας, κατά τη γνώμη του, σημειολογικά και η στάση του κυρίου Γεραπετρίτη προς τον Ερντογάν είναι παιδευτική προς τους Έλληνες. Δηλαδή, ότι από εδώ και πέρα αυτή πρέπει να είναι η συμπεριφορά. Λοιπόν, το πρώτο πλάνο που αρχικά δημιουργεί το θέμα είναι στο Προεδρικό Μέγαρο. Όταν εισέρχεται ο Τούρκος Πρόεδρος, το βλέπουμε εδώ, η υπόκληση, βαθιά υπόκληση που κάνει ο Υπουργός Εξωτερικών. Αμέσως μετά στη συνέντευξη που έδωσε, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών στην ΕΡΤ είπε ότι αυτή η υπόκληση, και αυτό είναι το πλάνο, στο αεροδρόμιο βιαστήκατε στο κοντρόλ, αλλά τέλος πάντων, η μικρότερη υπόκληση. Χωρίς την κυρία Σακελαροπούλου δίπλα. Τα δείξαμε και τα δύο, διότι ο Υπουργός Εξωτερικών είπε στο Προεδρικό Μέγαρο η βαθιά υπόκληση έγινε προς το πρόσωπο της Προέδρου της Δημοκρατίας. Βέβαια υπάρχει ένα θέμα, διότι όταν εισέρχεται η Πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει σηκωθεί πλέον, εκτός αν είχε αντίληψη ποιος ακολουθούσε αυτομάτως μετά τον Ερντογάν και ήταν η Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Όλοι βλέπουμε που γίνεται η κίνηση. Στο αεροδρόμιο όμως δεν υπάρχει η Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είναι μικρότερη κλίση του σώματος, αλλά είναι η ίδια κίνηση στο αεροδρόμιο. Τώρα, παιδιά, στο κοντρόλ το αεροδρόμιο. Το αεροδρόμιο λέμε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ο κύριος Πρέσβης ήταν σαφής. Συμφωνείτε ότι είναι ένα μήνυμα αυτό? Είπε ότι εγώ δεν το έχω ξαναδεί αυτό από κανέναν Υπουργό Εξωτερικών και Έλληνα. Εγώ θα σας πω, πριν σας απαντήσω, τι μου έλεγε... Απλώς για να καληνυχτήσω ναι, κύριε και να μην σας διακόψω περαιτέρω. Ναι. Συμφωνώ και σας καληνυχτίζω με αυτό, ευχαριστώντας σας για τη φιλοξενία. Υπάρχουν μερικές στιγμές που η ουσία κουμπώνει με την εικόνα έξοχα, ακόμη και ερήμην αυτών που παράγουν την εικόνα. Νομίζω ότι αυτή είναι μία από αυτές τις στιγμές. Κούμπωσε η εικόνα με αυτό το οποίο έγινε, που είναι πάρα πολύ σοβαρό, δεν είναι ένα μικρό βήμα προς τα μπρος, είναι ένα μεγάλο βήμα προς τα πίσω. Με αυτά να σας καληνυχτήσω. Σας ευχαριστώ πολύ για την ανοχή. Σας έφαγα την Παρασκευή το βράδυ, το έχω καταλάβει, κύριε Τζίμα, να είστε καλά. Ελάτε πολύ, κύριε Παύλο, τώρα πια αδιαλείπτος. Επ' αυτού καταρχάς. Έλεγα λοιπόν, συμφωνώ απολύτως με αυτό που λέει ο κ. Σεφαντής και μάλιστα θα έδινα και την επιπλέον διάσταση ότι όταν ένας Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδος στέβδεται στην κρατική τηλεόραση ενώπιον δημοσιογράφου της ΕΡΤ, διαψεύδοντας, διότι η πρώτη έννοια, άκουσα πολλές φορές την απάντησή του, η πρώτη έννοια της απάντησής του είναι ότι κοιτάξτε να δείτε, εγώ δεν είχα ανάγκη να κάνω κάποια υπόκληση, διότι άλλωστε είχα χαιρετήσει τον Τούρκο πρόεδρο νωρίτερα στο αεροδρόμιο καθώς τον παρέλαβε. Αυτό ήταν το πλαίσιο της απάντησης του Υπουργείου Εξωτερικών. Μάλιστα. Φυσικά έρχεται το επόμενο βίντεο τον οποίο τον διέψευσε. Άρα το ερώτημα που τίθεται εδώ είναι
εάν ένας υπουργός εσωτερικών μιας χώρας όπως η Ελλάδα αισθάνεται άνετα να ψεύδεται δημόσια στον ελληνικό λαό, ενώ υπάρχουν τεκμήρια, οπτικοακουστικά τεκμήρια, γυρίστο ότι το δεύτερο πλάνο που δείξατε είναι από τουρκική τηλεόραση. Σωστό. Διότι Σωστά το λέτε. Σωστά το λέτε. Να το μοντάρει. Άρα εδώ έχουμε έναν ευτελισμό που ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ένας άνθρωπος σαν τον κύριο Γεραπετρίτη ήθελε να ευτελίσει έτσι τον εαυτό του, καθηγητής πανεπιστημίου, δεν το έχει ανάγκη. Το ερμηνεύω βέβαια διότι έχει υπάρξει και η τοπική τηλεδιοίκηση που ποτέ δεν κατάλαβαν οι Έλληνες το έγκλημα των τεμπών τι σήμαινε, αλλά και πάλι αυτό το ψεύδος εμένα με ξεπερνάει και με βάζει σε πολύ έντονο προβληματισμό να σκεφτώ το ότι εάν δημοσίως και με διάθεση οπτικοακουστικών τεκμηρίων ένας υπουργός εξωτερικών Έλληνας προβαίνει σε τόσο ανερυθρίαστα ψεύδη, φανταστείτε τι γίνεται εγκρυπτό. Ναι, κύριε Πρέσβη. Ναι, κύριε Πρέσβη. Η εκτίμησή μου είναι, η άποψή μου, είναι ότι ο κύριος Γεραπετρίτης είναι εθισμένος στις υποκλίσεις και στους τεμενάδες προς τους ισχυρούς. Εντάξει, τώρα μην το λέτε αυτό για τον Υπουργό Εξωτερικών. Βάρη είναι. Όχι, μπορεί να του έφυγε η κίνηση και να κούμποσε. Ως άτομο έχει την ελευθερία να επιλέγει τις κινήσεις του και να κάνει ό,τι θέλει. Ως Υπουργός Εξωτερικών εκπροσωπεί τη χώρα. Όπως δεν μπορεί να βγει και να υποδεχθεί ξένο ηγέτη με μαγιό. Άρα δεν ισχύει αυτό που ακούστηκε, ότι στο πρωτόκολλο ως κατώτερος στο βαθμό. Ακούστηκε αυτό από Έλληνα διπλωμάτη. Πρέπει να αποδώσει την προσήκουσα τιμή σε ανώτερο πρόσωπο που είναι ο πρόεδρος. Πρώτα απ' όλα δεν είναι. Γιατί δεν το είπε ο ίδιος αυτό? Στο αεροδρόμιο δεν είναι ο πρόεδρος του. Γιατί δεν το είπε ο ίδιος? Δεν είναι ο πρόεδρος του. Δεύτερον, δεν είναι κατώτερος. Και εν πάση περιπτώσει, εγώ έχω 36 χρόνια και έχω δει πολιτικούς ηγέτες από κοντά ως μέλος στο διπλωματικό γραφείο του Ανδρέα Παπανδρέου. Κάναμε τις χορογραφίες πριν, λέγαμε πώς θα σταθεί ο ένας, πώς θα κάνει ο άλλος κτλ. Δεν υπάρχει περίπτωση ανθρώπου που να έχει υποκληθεί σε κανέναν πρόεδρο της Δημοκρατίας από το 1974 και μετά, έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση και ακόμη και σύμφωνα με την εθιμοτυπία, ναι, ακόμη και στην πιο επίσημη στιγμή όταν οι πρέσβεις οι ξένοι πρέσβεις παρουσιάζουν στον αρχηγό του κράτους, που σε πάρα πολλές σκανδιναβικές χώρες και στην Ισπανία είναι μονάρχης, τα διαπιστευτήριά τους, υπόκληση δεν κάνουν. Μπορούν να κλείνουν την κεφαλή μέχρι σε εκεί. Υπόκληση δεν κάνουν. Στον πρόεδρο της Γαλλικής Δημοκρατίας ουδής διανοείται να κάνει υπόκληση. Εδώ έχουμε, ο Ερντογάν είναι πρόεδρος. Εδώ έχουμε προεδρική δημοκρατία. Λοιπόν, ο κύριος Γεραπετρίτης, εγώ είπα ότι το κάνει για να εκπαιδεύσει τους Έλληνες στο πώς πρέπει να συμπεριφέρονται απέναντι στον επικυρίαρχο. Είναι αυθόρμητη εκδήλωση ενός τυπικού εκπροσώπου της ελληνικής πολιτικής ελίτ όταν βλέπει τον επικυρίαρχο. Αυτό και μόνο, μια εικόνα 1000 λέξεις, δείχνει ότι ο Ερντογάν εδώ ήρθε ως επικυρίαρχος και όλα αυτά που αναλύαμε τώρα για τη διακήρυξη απλώς το τεκμηριώνουν, αλλά ο κόσμος αρκεί να δει αυτούς τους δύο τεμενάδες και έχει καταλάβει πού πάει το θέμα. Και το επισημαίνω, όχι από κακία στον κύριο Γεραπετρίτη, επειδή πιστεύω ότι ο κόσμος πρέπει να αντισταθεί στους Γεραπετρίτες και στους ανθρώπους, γιατί η πολιτική δεν προωθείται με γαλαξιακή σκόνη, η πολιτική προωθείται από ανθρώπους. Πρέπει λοιπόν να αντισταθεί ο κόσμος στους φορείς αυτής της πολιτικής αντίληψης. Στην Ελλάδα, διότι εδώ επιχειρείται να επιβληθεί. Και καλό τον κόσμο να μην το κάνει αυτό ανεκτό. Δεν εκλέγεται βέβαια ο κύριος Γεραπετρίτης, δεν είναι, αλλά εκλέγονται αυτοί που τον τοποθέτησαν εκεί. Θα πρέπει λοιπόν ο κόσμος να εκφράσει την απέχθειά του σε τέτοιες πρακτικές. Είναι παιδευτικό. Μας συνηθίζει ότι έτσι πρέπει να είναι. Εξού και όλη αυτή η χριστομάθεια μετά ότι ενώπιον των κατωτέρων, ενώπιον του Προέδρου της Δημοκρατίας μου, ποιος Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών έχει υποκληθεί μπροστά σε Πρόεδρο της Δημοκρατίας? Εδώ στον Κωνσταντίνο Καραμανλή υποκλήθηκε ποτέ κανένας?
Θα τρώγε και τίποτα στο κεφάλι αν υποκλεινόταν. Ελάτε κύριε Παύλο, αυτός είναι ο πρώτος λόγος. Ναι. Έτσι, επιπλέον, να σας πω, μου έλεγε ένας φίλος πρέσβης, τον γνωρίζει ο κύριος Σαϊφαντής εχθές, λέει, ίσως τελικά θα πρέπει τον κύριο Γεραπετρίτη να τον βάλουμε πρέσβη της Τουρκίας στην Αθήνα, διότι ούτε ο Τούρκος πρέσβης υποκλήθηκε μπροστά στον Ερντογάν, αυτό ήταν το νόημα, και χαριτολογώντας έλεγε εξάλλου, λέει, οι δύο πρέσβεις της Τουρκίας στην Αθήνα μετά από την μικρασιατική καταστροφή κάποια στιγμή ήταν ελληνικής καταγωγής. Κλείνω το κεφάλαιο Γεραπετρίτη. Υπάρχουν και άλλες σημειολογίες και συμβολισμοί που δένουν με αυτό που επισήμανε ο κ. Σαϊφαντής. Παραδείγματος χάρη είναι το γεγονός αυτής της μεγαλοπρεπούς αφήξεως του Ερντογάν με το τεράστιο αεροσκάφος του που γέμιζε όλα τα πλάνα. Το γεγονός ότι περίμενε η δική του λιμουζίνα με 2 τουρκικές σημαίες επί ελληνικού εδάφους. Δηλαδή έχεις από τη μία διόγκωση του επισκέπτη που θα συμφωνήσω, δίνει μια αίσθηση του κυριάρχου εδώ με τον κύριο Αϊφαντή, και απ' την άλλη ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών δένει και συμπληρώνει το πάζλ με μια υπόκληση. Αξιοσημείωτο εν μέρη και δευτερεύον προς αυτό ήταν και το στιγμιότυπο που αμέσως μετά την ολοκλήρωση των δηλώσεων του Έλληνα Πρωθυπουργού και του Τούρκου Προέδρου, εκεί ο Έλληνας Πρωθυπουργός Περιχαρής που πήρε το χειροκρότημα του Τούρκου Προέδρου έτεινε την χείρα προς χειραψία. Δυστυχώς εκεί ο Ερντογάν τον άδειασε. Εγώ θα περίμενα ο Τούρκος πρόεδρος, μόλον ότι ήθελε να του δείξει ότι ξέρεις είναι καλύτερα να κάνουμε τη χειραψία μπροστά από τα πόντιουμ, θα μπορούσε σε μια αίσθηση τάκτ να σφίξει το χέρι του Έλληνα Πρωθυπουργού και να προχωρήσουν με χειραψία, διότι αυτό μας διατείνεται η ελληνοτουρκική φιλία με την διακήρυξη, με χειραψία με τα χέρια μαζί να βγουν μπροστά στα πόντιουμ και να συνεχίσουν φωτογραφίσεις. Δεν το έκανε αυτό. Άφησε τον Έλληνα Πρωθυπουργό με την παλάμη ανοιχμένη. Εμένα με ενόχλησε αυτό και γιατί διέκρινα, αν θέλετε, και σε επίπεδο ψυχολογίας και σημειολογίας των κινήσεων και τις βαθύτερες σκέψεις του Τούρκου Προέδρου, τις οποίες τις είδαμε και στην συνέντευξή του στην Καθημερινή την προηγούμενη μέρα. Κλείνω την ενότητα των συμβολισμών και έρχομαι στο δεύτερο που είναι, πιστεύω, και το κεντρικό σημείο, δηλαδή αυτό της διακήρυξης των Αθηνών. Δεν έχω διαβάσει όλο το κείμενο, μάλλον διάβασα το κείμενο, δεν διάβασα τις επιμέρους, αν θέλετε, διακήρυξεις, συμφωνίες. Εδώ έχω να κάνω τις εξής επισημάνσεις. Ξέρετε, επειδή πολλοί μιλήσανε για win-win συμφωνία. Win-win συμφωνία είναι το αντίθετο του zero-sum game. Και για όσους τηλεθεατές δεν γνωρίζουν, zero-sum game είναι το παίχνιο όπου ο ένας κερδίζει, ο άλλος χάνει και άρα έχει μηδενικό στο πηλίκο. Σε αντίθεση με αυτό, το win-win είναι ότι και οι δύο κερδίζουν. Το win-win θα μπορούσαμε να το ισχυριστούμε εάν η Ελλάδα ήταν και αυτή μια χώρα η οποία διαρκώς έθετε στο τραπέζι αξιώσεις. Δεν υπάρχουν claims από την ελληνική πλευρά εις βάρος της Τουρκίας. Είναι μόνο η Τουρκία η οποία έχει αξιώσεις πολύ μεγάλης γκάμας έναντι της Ελλάδος και εναντίον της Ελλάδος, και μία από αυτές φάνηκε με τον πλέον πρόδειλο τρόπο και θα έρθουν σε αυτήν αμέσως μετά. Και άρα λοιπόν νομίζω η κοινή λογική εδώ λέει σε όλους τους έτοιμους να χειροκροτήσουν το χειροκρότημα του Πρόεδρου Ερντογάν ότι δεν είναι win-win αυτή η διακήρυξη. Από εκεί και πέρα τώρα η ίδια η διακήρυξη έχει κάποιες διατυπώσεις, δύο εν προκειμένου εγώ επεσήμανα, οι οποίες αφενός με εντυπωσίασαν, αφετέρου με προβλημάτισαν. Και θα έλεγα ότι με εντυπωσίασαν καταρχήν για τον λόγο ότι, τώρα δεν την έχω μπροστά μου, αλλά νομίζω το 8ο σημείο, εσείς μπορείτε να τη δείτε, εκεί που επικαλούνται τα μέρη, δηλαδή στο προημιακό τμήμα της, δεν ξέρω αν το βλέπετε, που λέει ότι τα μέρη, μπορείτε να το διαβάσετε κύριε Σαχίνη, το PPH δηλαδή. Αποφασισμένες να ενισχύσουν. Έχοντας αποφασίσει, Μπράβο. Έχοντας αποφασίσει να καλλιεργούν φιλικές σχέσεις, αμοιβαίο σεβασμό, ειρηνική συνύπαρξη και κατανόηση και να επιλύουν κάθε διαφορά μεταξύ τους με ειρηνικά μέσα και σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Κοιτάξτε τι λέει η λογική εδώ. Η λογική ενός καλοπροαίρετου ανθρώπου, όπως είμαι εγώ, διότι εγώ θέλω να τη δω καλοπροαίρετα αυτή τη διακήρυξη. Η λογική εδώ λέει
ότι έχεις μια τέτοια φιλική διακήρυξη, η οποία έρχεται σε συνέχεια μιας περίοδου που δεν μπορούμε να χαρακτηρίσουμε φιλική. Και όλοι το ξέρουν. Εγώ δεν ξέρω ποιοι βάλαν την Ελλάδα και την Τουρκία στο τραπέζι. Σίγουρα είναι ο εξωχώριος παράγοντας. Αλλά από τη στιγμή που έχεις μια διακήρυξη η οποία σου λέει ρητά ότι έχουμε αποφασίσει να καλλιεργήσουμε φιλικές σχέσεις, περιμένω εγώ ως Έλληνας, ως ελληνική πλευρά, να δω η Τουρκία πώς έχει προβεί, έχει υπάρξει κάποια αλλαγή φάσης, έχει υπάρξει ένα phase transition στον τρόπο που η Τουρκία μπαίνει σε αυτήν τη νέα εποχή φιλικών σχέσεων. Και να το πάω ακόμη παραπέρα. Έχει ζητήσει η Τουρκία συγγνώμη δημόσια για τον πιλότο τον Ηλιάκη. Έχει δείξει κάποια χειρονομία διάθεσης αποζημίωσης της οικογένειάς του. Για να μην αναφέρω όλα τα άλλα τα παιδιά που άμεσα ή έμεσα συνδέονται με τουρκικές βίαιες ενέργειες στον αέρα. Έχει μήπως κάνει η Τουρκία κάποια χειρονομία, κύριε Σαχίνη και κύριε πρέσβη μου, για τους άνω των 1.700 αγνοωμένους της Κύπρου μας? Δεν μπορώ να καταλάβω λοιπόν, και είναι μόνο δύο παραδείγματα έτσι, που ήθελα απλώς να σας αναφέρω. Δεν μπορώ να καταλάβω λοιπόν ποιος είναι ο αποχρόν λόγος, αν θέλετε, αυτής της έννοιας φιλικότητας. Κύριε Παύλο μου, ουσίας. ζητώ την κατανόησή σας. Θέλω να πάτε κατευθείαν σε ένα μόνο θέμα, αν είναι δυνατόν, και αυτό είναι η Θράκη. Και δεν το λέω τυχαία. Ωραία. Συμφωνώ, έρχομαι και στη Θράκη, διότι ναι μεν καλώς ο Πρωθυπουργός απήντησε, βέβαια εδώ υπάρχει και η παράμετρος ότι την προηγούμενη φορά που επισκέφθηκε ο Τούρκος Πρόεδρος στην Αθήνα, στον ίδιο χώρο, μίλησε 2 φορές για μουσουλμανική μειονότητα, εχθές μίλησε 2 φορές για τουρκική μειονότητα Δυτικής Θράκης. Τότε, αν θυμάμαι καλά, η διατύπωση του Έλληνα Πρωθυπουργού ήταν ελληνική μειονότητα στην Κωνσταντινούπολη, εχθές ήταν ρωμαϊκή, αν δεν κάνω λάθος. Η ουσία είναι ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός απήντησε μεν, εμένα ως στρατιώτη κατανοώ την απάντησή του και την δέχομαι, δεν με ικανοποιεί όμως πλήρως. Δηλαδή, εγώ ήθελα εν έτη 2023 να ακούω τον Έλληνα Πρωθυπουργό να μην αφήνει κανένα περιθώριο και καμία διατύπωση του στυλ ασφαλώς και υπάρχουν και άλλα πράγματα που πρέπει να γίνουν. Και εκεί που όλοι, και φυσικά και οι οπαδοί της κυβέρνησης και οι και καλοπροαίρετοι άνθρωποι θεώρησαν ότι ο Πρωθυπουργός αποστόμωσε τον Τούρκο Πρόεδρο, αγνόησαν την απάντηση που επεφύλασε ο Τούρκος Πρόεδρος. Η απάντηση στον Έλληνα Πρωθυπουργό, όταν τον διόρθωσε και του είπε: κοιτάξτε, η μειονότητα είναι μουσουλμανική, συνθήκη της Λοζάνης, μην τα ξαναλέμε κτλ. 100 μέτρα παραπίσω, το κεντρικό μαγαζί της Τουρκίας, στην καρδιά της Αθήνας, στη Ριγίλης, για το Μαξίμου, ακριβώς, στον τεράστιο νεοκλασικό, το δεύτερο της τουρκικής πρεσβείας, και επί τουρκικού εδάφους, διότι όλοι γνωρίζουμε ότι οι διπλωματικές αρχές είναι έδαφος της χώρας στην οποία εκπροσωπούν. Επί τουρκικού λοιπόν εδάφους δέχτηκε επί περισσότερης της 1,5 ώρας, εσείς γνωρίζετε καλύτερα κύριε. 1 ώρα και 42 λεπτά. 1 ώρα και 42 λεπτά. Επί 1 ώρα λοιπόν και 42 λεπτά, ο Τούρκος Πρόεδρος βρισκόταν σε μια συνάντηση στην οποία δεν συμμετείχαν ελληνικά μέσα ενημέρωσης. Συμμετείχαν φυσικά οι ψευδομοφτίδες, οι γνωστοί ψευδομοφτίδες, συμμετείχαν οι 2 βουλευτές, οι μειονοτικοί, οι οποίοι αποσκήρτησαν προσφάτως από το ΣΥΡΙΖΑ, προφανώς για να έχουν μεγαλύτερη ευελιξία κινήσεων. Συμμετείχε η Συμβουλευτική Επιτροπή των Τούρκων της Δυτικής Θράκης και συμμετείχαν και εκπρόσωποι οργανώσεων τουρκικών, σε εισαγωγικά το θέτω αυτό, καθώς επίσης και μια σειρά, να το πω χοντρά και όπως είναι, πρακτόρων της Άγκυρας, που αρκετοί εξημών γνωρίζουμε και ποιοι είναι και τι ακριβώς κάνουν. Λοιπόν, επί 1 ώρα και 40 λεπτά, ο Τούρκος Πρόεδρος με αυτήν την ομάδα ανθρώπων συζητούσε. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα de facto άδειασμα, αν θέλετε, της βάσης της διακήρυξης αυτής. Μα θα μου πείτε, και τι να έκανε η Ελλάδα?
να εμπόδιζε συναντήσει ο Πρόεδρος. Δεν το γνωρίζω αυτό. Ο κύριος Εφαντής ξέρει να το απαντήσει. Αυτό που εγώ λέω είναι ότι αυτή η κίνηση κατέδειξε ότι η Τουρκία μπορεί να υπογράψει δεκάδες κείμενα διακηρύξεων της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, της Κομοτηνής, γιατί καίγεται να πάρει τα F-16. Σε λίγη ώρα, αν όχι ήδη αυτή τη στιγμή, θυμίζω για τους τηλεθεατές σας, ο κύριος Φιντάν συναντάται στην Αμερική και ένα από τα θέματα είναι και τα F-16 και έχει πάρει υπομάλης την υπογραφή για να πει στους Αμερικανούς: κοιτάξτε, εμείς τα έχουμε βρει με τους Έλληνες, πάμε παρακάτω. Κλείνω την παρένθεση. Επί της ουσίας όμως, η Τουρκία έδειξε ότι μπορεί στο επίπεδο το επικοινωνιακό, το διμερές, να υπογράφει οτιδήποτε αυτή τη στιγμή έχει και ίδια ανάγκη, γιατί νομίζω ότι δεν είναι καλό να λέμε ότι μόνο η Ελλάδα δικείται από αυτή την διακήρυξη και η Τουρκία έχει ανάγκη σε αυτή τη στιγμή. Αλλά η Θράκη είναι ένα κεφάλαιο το οποίο η Τουρκία το έχει ως κόρενο οφθαλμού και το προστατεύει και το προωθεί. Και δυστυχώς, και το λέω με τα λύπης μου, γνωρίζοντας τα πράγματα στη Θράκη εδώ και πάνω από 35 χρόνια και έχοντας ζήσει από κοντά τον Αρσένη να δείχνει την πάρα, έχοντας βρεθεί σε ενημερώσεις του πατέρα του Πρωθυπουργού του σημερινού, του Κυριάκου Μητσοτάκη, όπου ο ίδιος μεταξύ με άλλους τον ενημερώναμε για τη Θράκη κάποια χρόνια πριν πεθάνει. Ξέρω πράγματα λοιπόν. Με ανησυχεί πάρα πολύ το γεγονός ότι η Ελλάδα αρκείται σε διατυπώσεις έναντι της Θράκης τη στιγμή που η Τουρκία στα μάτια όλης της ελληνικής πολιτιακής ηγεσίας και πολιτικής ηγεσίας και του ελληνικού λαού δείχνει ποιες είναι οι προθέσεις της για τη Θράκη. Αξίζει να επισημανθεί επίσης ότι εχθές ή προχθές, αν δεν κάνω λάθος, ο Μητροπολίτης της Αλεξανδρουπόλεως, ο Άνθιμος, απίθυνε μια επιστολή προς τον Πρωθυπουργό, την οποία συνόδευσε με ένα εκτενέστατο υπόμνημα, αξίζει αυτό να το αναδημοσιεύσετε και στη Νέα Κρήτη, όπου κρούει τον κόδωνα του κινδύνου, μιλάει για κατάσταση στο δημογραφικό πρόβλημα αμέσου ανάγκης, έτσι, ανθρώπους που φεύγουν, μιλάει για απορρίμαξη της επαρχίας, ο ίδιος αναφέρεται στον νομό Εύρου, αλλά πιστέψτε με, τα ίδια λίγο πολύ ισχύουν και στην Ξάνθη, από όπου κατάγομαι, και στον νομό Ροδόπης. Και αυτά όλα δείχνουν τι? Ότι σε αντίθεση με μια Άγκυρα, η οποία έχει μια βαθιά δομημένη στρατηγική βάθους στην Θράκη, την οποία αποκαλεί μάλιστα και δυτική, και την οποία στρατηγική βάθος την προωθεί με κάθε τρόπο. Τελευταίο κερασάκι στην τούρτα είναι, αν θέλετε, η μυθεοποίηση του Σαδίκ, με την ταινία η οποία κυκλοφόρησε πρόσφατα. Γιατί η Τουρκία αυτή τη στιγμή χρειάζεται και ένα πρόσωπο μιας ηρωικής φιγούρας, γύρω από το οποίο θα συνασπίσει όλη τη μειονότητα. Ίσως είχατε υπόψη, είχα φέρει στη δημοσιότητα πριν από μερικές ημέρες, αποσπάσματα από συνέδριο των Τούρκων της Δυτικής Θράκης και πάλι σε εισαγωγικά στην Κωνσταντινούπολη, που μολονότι έγινε το 2006, αν θυμάστε, έδειχνε ότι σε εκείνη τη συνάντηση, όπως και σε πάρα πολλές ακόμη που έχουν επαναληφθεί και γίνονται μέχρι τώρα, υπάρχουν άξονες που δείχνουν ότι η Τουρκία το ζήτημα Θράκη το αντιμετωπίζει ως στρατηγική προτεραιότητα. Διότι όταν μαζεύεις εκατοντάδες εκπροσώπους της μουσουλμανικής μειονότητας, την οποία εσύ θεωρείς τουρκική, στην Κωνσταντινούπολη και τους βάζεις κάτω και στείνουν επιτροπές αυτοδιοίκησης και μη κυβερνητικών οργανώσεων. Δεν μας βοηθάει το Skype, κύριε Παύλο, δεν μας βοηθάει το Skype, κολλάει. Θέλω μία τελευταία σας πρόταση, παρακαλώ πολύ, και να σας αποχαιρετήσουμε εδώ. Δυστυχώς, στο σημείο αυτό, αν μπορείτε. Εγώ σας ακούω, εσείς με ακούτε? Ναι, με πρόβλημα σας ακούμε. Έχετε το περιθώριο για μία φράση ακόμη για να βάλετε μία τελεία. Παρακαλώ πολύ. Θα έλεγα λοιπόν κατά κλείδι ότι αυτή η διακήρυξη και η χθεσινή ημέρα δεν είναι ημέρα εφησυχασμού. Για μένα είναι η αρχή δυσκολιών και απαιτείται από την ελληνική κυβέρνηση πολύ μεγάλη κινητοποίηση ώστε να καλύψει όλα τα υπαρκτά κενά στα οποία πατάει η Τουρκία, κενά τα οποία δεν καλύπτονται με διατυπώσεις και με υπογραφές φιλικών κειμένων.
Θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας ζητήσω συγγνώμη και για την υπέρβαση της ώρας, αλλά κυρίως και για τα τεχνικά προβλήματα απόψε. Κύριε Παύλο, σας ευχαριστώ όμως. Εγώ σας ζητώ συγγνώμη. Χάρηκα πολύ που σας άκουσα. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Κύριε Αϊφαντή, ξεκινάω από τη Θράκη, γιατί το έθεσε, τη γνωρίζει, είπε 35 χρόνια ζήσει εκεί και λέει ότι εδώ είναι μια συστηματική δουλειά της Τουρκίας, η οποία με έναν τρόπο, μετά από αυτή τη διακήρυξη φιλίας, έχει έρθει στο τραπέζι, είναι στην ατζέντα, συζητιέται δηλαδή. Ναι, μεν ο Πρωθυπουργός απάντησε. Είναι μουσουλμανική μειονότητα με βάση τη συνθήκη της Λοζάνης. Είπε όμως ότι εμείς κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για αυτή τη μειονότητα και διαβεβαιώ ότι κάνουμε και θα κάνουμε και ακόμη περισσότερα. Γιατί αισθανθήκαμε την ανάγκη να δώσουμε εξήγηση ενώπιον του Ερντογάν για Έλληνες πολίτες μουσουλμάνους στο θρήσκευμα? Είναι λάθος, αλλά είναι ένα λάθος που διέπραξε ο Έλληνας Πρωθυπουργός κάτω από την πίεση που είχε ασκηθεί από τον πρόεδρο Ερντογάν, προφανώς, μέσα στην κλειστή συνεδρίαση στο τέτα-τέτ. Γνωρίζει η ελληνική πολιτική ελίτ, και όχι μόνο ο Πρωθυπουργός, αλλά όσοι έχουν διατελέσει πρωθυπουργοί, ότι το θέμα της Θράκης είναι μια ορολογιακή βόμβα και θα σκάσει. Απλώς εύχονται να μην σκάσει στη βάρδια τους, να σκάσει στα χέρια του επόμενου. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει πρόγραμμα για τρίτη τετραετία και είναι πολύ πιθανό το πρόβλημα να σκάσει εκεί. Στη Θράκη φέτος συνέβη μια μείζον καταστροφή, η οποία δεν είναι απλώς οικολογική, δεν είναι απλώς περιβαλλοντική, είναι πολιτική. Ένα ολόκληρο δάσος, τη μεγαλύτερη πυρκαγιά στην Ευρώπη, συνέβη στη Θράκη, σε ένα δάσος τεράστιας στρατηγικής σημασίας για την άμυνα της χώρας, σε μια